Αγαπητοί μου φίλοι, καλησπέρα. Σε αυτό το βίντεο θέλω να σταθώ στις επιχειρήσεις οι οποίες θα ανοίξουν στο επόμενο κύμα μετά τις 11 Μαΐου, που είναι τα καταστήματα εστίασης, καφετέριες, εστιατόρια. Έχει δοθεί μια βοήθεια σε αυτές τις επιχειρήσεις, τα 800 ευρώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή τη βοήθεια. Αλλά 800 ευρώ έχει πάρει κάποιος ο οποίος έχει ένα καφενείο σε κάποιο χωριό. 800 ευρώ έχει πάρει κάποιος ο οποίος έχει κατάστημα στην κεντρική πλατεία μιας μεγάλης πόλης. Άλλα τα έξοδα του πρώτου, άλλα του δεύτερου. Και οι δύο πήραν τα ίδια χρήματα. Για τον πρώτο ίσως φτάσουν για να ζήσει κιόλας έναν μήνα. Για τον δεύτερο, στην κεντρική πλατεία, είναι μια σταγόνα στην καυτή πέτρα. Καταλαβαίνω ότι έπρεπε να γίνει κάτι σύντομα, να δράσει γρήγορα η πολιτεία, αλλά σίγουρα δεν έχει γίνει αξιοκρατικά. Μιλάμε για το άνοιγμα βέβαια σε εξωτερικούς χώρους, καλοκαιράκι είναι. Δεν είναι όλα τα καταστήματα στημένα σε εξωτερικό χώρο. Υπάρχουν καταστήματα που δουλεύουν μόνο σε εσωτερικό χώρο. Πολλά εστιατόρια, πολλά καφενεία και διάφορου είδους καταστήματα που επάγονται στο υγειονομικό τομέα, στο χώρο της εστίασης. Αυτοί θα έχουν μειωμένες θέσεις και άρα και μειωμένο τζίρο. Μειωμένα έσοδα, αλλά καθόλου μειωμένα έξοδα. Έχει γίνει ένα μεγάλο θέμα τις τελευταίες μέρες όσον αφορά τα επιπλέον τραπεζοκαθήματα σε εξωτερικούς χώρους. Καταλαβαίνω ότι δεν μπορούμε πλέον να είμαστε μαζεμένοι σε έναν κλειστό χώρο. Όσο δεν υπάρξει θεραπεία, δεν μπορεί να γίνει μια μάζοξη όπως γινόταν παλιότερα. Θα πρέπει να κρατήσουμε αποστάσεις. Το καταλαβαίνουμε αυτό. Το κακό είναι ότι τα έξοδα και τα τρέχον έξοδα δεν μας καταλαβαίνουν. Τα επιπλέον τραπεζοκαθίσματα τα οποία γίνεται όλη αυτή η φασαρία δεν είναι τυχαίο να προάγεται τόσο πολύ από τους Δήμους, γιατί και οι Δήμοι έχουν διαφεύγοντα κέρδη. Από αυτά τα τραπεζοκαθίσματα παίρνουν χρήματα, παίρνουν κάποια τέλη. Λένε ότι αυτά τα τέλη θα είναι τα μισά. Καλύτερα τα μισά παρά καθόλου. Για αυτούς που δεν γνωρίζουν, οι Δήμοι από τα καταστήματα εστίασης, από τα ακάθαρτα έσοδά τους, παίρνουν ένα ποσοστό. Παρακαλώ, από τα ακάθαρτα έσοδά τους. Ακόμα δεν έχεις πληρώσει τίποτα. Ο Δήμος σου παίρνει κάποια χρήματα για το χρήσμα το οποίο σου έχει δώσει να ανοίξεις την επιχείρησή σου στο δικό τους Δήμο. Όλα αυτά, αν εσύ δεν κάνεις τζίρο, δεν θα πάρουν τίποτα. Από το 0, καλύτερα ας πάρουν το 50%. Γι' αυτό λοιπόν και μας βοηθάνε τόσο πολύ. Για το συγκεκριμένο όμως μόνο θέμα. Οι πολιτικοί μας λένε ότι έγινε μια μεγάλη νίκη στην Ευρώπη και ότι θα έρθουν χρήματα, τα οποία δεν θα καλύπτονται με κάποιο μνημόνιο. Ευχαριστούμε για αυτό. Αλλά ακούγονται για δάνεια. Και όπως το λέει και η λέξη, το δάνειο θα το μοιράσει η τράπεζα. Εάν εγώ σαν επιχείρηση θελήσω να χρησιμοποιήσω ένα τέτοιο δάνειο, θα πρέπει να πάω στην τοπική μου τράπεζα και η τράπεζα θα με χειριστεί σαν τα χρήματα που θα μου δώσει να ήταν δικά της. Θα πάω τα ανάλογα χαρτιά, να δω ποιος είμαι, το ιστορικό και να εγκρίνουν εάν θα πάρω ή όχι αυτό το δάνειο. Βοήθημα. Δάνειο και βοήθημα δεν ταιριάζει. Εννοείται ότι θα δουν ότι υπάρχει κάποια ρύθμιση, ότι μπορεί κάπου κάτι να καθυστέρησες και να γυρίσουν να σου πούν λυπούμαστε, δεν θα πάρεις χρήματα. Εννοείται ότι θα υπάρχει ρύθμιση. Τα τελευταία 10 χρόνια η Ελλάδα βρισκόταν και πολλής άλλος χώρος της Ευρώπης βρισκόταν σε ένα οικονομικό κυκλώνα. Αλλά ας μιλήσουμε συγκεκριμένα για την Ελλάδα. Μέσα σε αυτή την κρίση την οποία περάσαμε, εάν έχεις ρύθμιση είσαι νοικοκύρης. Γιατί δεν ήθελες να κοκκινήσει το δάνειο σου. Οι τράπεζες δεν καταλαβαίνουν από αυτά. Σε βλέπουν σαν ένα νούμερο. Νούμερα είναι οι ίδιοι τους. Και σαν τέτοιο νούμερο, εντελώς ψυχρά θα αποφασίσουν εάν θα σε δώσουν ή όχι αυτό το βοήθημα. Εάν λοιπόν αυτά τα χρήματα δεν μοιραστούν από ένα κρατικό φορέα, για παράδειγμα την εφορία, αν γίνεται, δεν είμαι και κανένας φοροτεχνικός, από το τμήμα εξόδων για παράδειγμα, αν έχεις κάνει καμία δουλίτσα με το δημόσιο, από εκεί θα παναπληρωθείς.
Η εφορία γνωρίζει ποιος είσαι, έχει την ακτινογραφία σου, ξέρει ποια είναι η επιχείρηση και θα πάρεις από τα χρήματα άτοκα για να μπορέσεις να τα χρησιμοποιήσεις. Δεν πρέπει τα χρήματα να φτάσουν στις τράπεζες. Εάν φτάσουν στις τράπεζες είναι λάθος. Δεν μπορεί ένα νοικοκυριό, μια επιχείρηση να επιβαρυνθεί με ένα νέο δάνειο και με τους δασμούς τους οποίους ένα δάνειο αυτό μπορεί να έχει στη συνέχεια. Εάν οριακά ή ας πούμε και πιο καθαρά εγκριθείς να πάρεις το δάνειο, θα σου πει η τράπεζα φέρε και μια σιγουριά να έχω κι εγώ. Δικά σου λεφτά μωρέ ήτανε. Θα σου πει δεν είχες εγγυητή μέχρι τώρα, φέρε και έναν εγγυητή, φέρε και μια προσημείωση του ακινήτου, του σπιτιού σου. Οτιδήποτε θα κάνει η τράπεζα για το δικό της συμφέρον, όχι για το συμφέρον της κοινωνίας. Τα χρήματα λοιπόν που θα πρέπει να μοιραστούν στην αγορά θα πρέπει να μοιραστούν από κάποιον κρατικό φορέα, όχι από τις τράπεζες. Τελευταία είπαν ότι θα βοηθήσουμε τις επιχειρήσεις που κλείσανε και οι ιδιοκτήτες των ακινήτων θα πάρουν λιγότερο ενοίκιο. Θα πάρουν το 40% του ενοικίου. Ωραία. Αυτό έγινε με μια απόφαση υπουργική, δεν χρειάστηκε παρακάτω ούτε καν μια υπεύθυνη δήλωση να προσκομίσεις. Θα πάρεις τα μισά. Αν ένας έχει πάρει ένα στεγαστικό δάνειο για να στεγάσει την επιχείρησή του, γιατί δεν πληρώνει στην τράπεζα μόνο το 40% της δόσης του? Έτσι απλά. Με μια υπουργική απόφαση. Χωρίς να προσκομίσεις ούτε μια υπεύθυνη δήλωση. Γιατί όχι? Η πρώτη κατοικία στους πληγόντες θα πάρει το αφεντικό, δηλαδή ο νοικοκύρης του ακινήτου, μόνο το 40%. Αν ένας το έχει αγοράσει και έχει δάνειο, γιατί να μην πληρώσει μόνο το 40%? Απλά, με μια υπουργική απόφαση, χωρίς να προσκομίσει ούτε ένα χαρτί. Στείλανε κάτι μηνύματα οι τράπεζες, ότι ελάτε να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε για να γλιτώσετε τους τόκους για τους επόμενους 4 μήνες. Wow, γενναιόδωρο, το σκέφτηκα κι εγώ. Έλα μου ντε που δεν είναι τόσο γενναιόδωρο. Ποτέ η τράπεζα δεν θα σου στείλει μήνυμα αν δεν είναι για δικό της καλό. Ποτέ. Καταρχάς δεν θα το δικαιούμε. Γιατί ισχύει μόνο για επαγγελματικά δάνεια και όχι για στέγαση, για παράδειγμα, ενός επαγγελματικού χώρου ή ενός κτηρίου ή σπιτιού. Τα χαρτιά τα οποία ζητούσαν είναι σαν να έπαιρνες καινούριο δάνειο. Είμαι σίγουρος ότι και αυτοί που θα εγκριθούν θα πρέπει κάτι να προσκομίσουν προς την τράπεζα. Να υπάρχει μια εγγύηση, μια φερεγγιότητα από τη μεριά σου. Δικά τους λεφτά είναι και μας το κάνουν και τόσο δύσκολο. Εκεί λοιπόν που θέλω να καταλήξω, το κράτος να χτυπήσει το χέρι στο τραπέζι, να κουνήσει λίγο δαχτυλάκι προς τις τράπεζες. Ευρωπαϊκή Ένωση, μια ένωση η οποία το μόνο που έχει να κάνει είναι να μαζεύει χρήμα. Γιατί τίποτε άλλο μέχρι τώρα δεν ήταν άξια να κάνει. Ας δούμε επιτέλους μια ανθρωπιά των κρατών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ιδιαίτερα από τις Βρυξέλλες και να μοιραστούν τα χρήματα όπως μοιράστηκαν πριν πολλά χρόνια σε μια μεταπολεμική κατάσταση. Γιατί αυτό ζούμε τώρα. Πρέπει να μοιραστούν πιο ελεύθερα για να μπορέσουν να σωθούν οι επιχειρήσεις. Η Ελλάδα συγκεκριμένα, κάθε νομός, κάθε περιοχή στηρίζεται μάλλον από τις μικρές επιχειρήσεις. Δεν υπάρχουν μεγάλες βιομηχανίες οι οποίες απορροφούν κόσμο. Αυτές είναι ο ιστός της οικονομίας της κάθε περιοχής. Καλό λοιπόν όσοι έχουν ένα λόγο πάνω σε αυτό το κομμάτι να βάλουν όλα τα δυνατά τους, τα χρήματα και η βοήθεια να μοιραστεί από κάποιον κρατικό φορέα και να παρακάμψουν τις τράπεζες. Σε ένα επόμενο βίντεο θέλω να αναφερθώ για τα γυμναστήρια. Καλά είναι όλος αυτός ο ντόρος ο οποίος έγινε για τις καφετέριες, για τα τραπεζοκαθίσματα.
Κανείς όμως δεν έχει μιλήσει για τα γυμναστήρια. Τους έχετε ξεχάσει τελείως. Θα κάνω όμως ένα επόμενο βίντεο. Θα ήθελα να αναφερθώ με κάποιες ιδέες και κάποιους σχολιασμούς σε αυτόν τον κλάδο τον οποίο τον έχετε ξεχάσει. Προσέχετε μη σας ξεχάσει και αυτός. Εάν έχετε κάτι να συμπληρώσετε ή κάτι να κουβεντιάσετε, παρακαλώ ελεύθερα κάτω από αυτό το βίντεο αφήστε τα σχόλιά σας. Καλό σας βράδυ, γεια σας.